μουσικό είναι. Α, τα κάγκελα. Είμαι με νότες μουσικής. πεντάγραμμο. 너무 귀여워. 아, 여기 그림 전체가 진짜 우리 그 산토리니 달력에서 나오는 그런 그림인 것 같아요. Ναι, ναι. Και τα χρώματα, παρόλο που κανονικά στη Σαντορίνη πρέπει να είναι άσπρο και μπλε, πλέον δεν το τηρούν οι περισσότεροι και τα βάφουν ό,τι θέλουν. 결혼하나 봐. 결혼하나 봐. Μένει εκεί που πολλοί παντρεύονται εδώ στη Σαντορίνη. Και αυτή είναι μία από τις πιο διάσημες εκκλησίες στη Σαντορίνη, πολύ περίφημη. Church, yeah. Yeah. Πολλοί έρχονται και την επισκέπτονται. Yeah, picture, yeah. 짠짠. 1, 2, 3. 요한나는 결혼하면 여기서 하고 싶어, 어디서 하고 싶어? Κανονικά η παράδοση είναι ότι παντρεύεσαι στο χωριό της νύφης, συγγνώμη, του άντρα σου. Οπότε... 요한나는 이렇게 멋진 곳에 사는데 그럼 진짜 신혼여행은 어디로 가고 싶어? Εμείς εδώ που μένουμε, ναι μεν ξέρουμε ότι ζούμε σε ωραίο νησί, αλλά δεν το καταλαβαίνουμε όσο οι ξένοι, γιατί ζούμε κάθε μέρα και το έχουμε κάθε μέρα. 그럼 진짜로 신혼여행 가고 싶은 데는 어디? Στις Μαλδίβες. 아직 거기 안 가봤나? Δεν 신혼여행을 θέλω 위해서 να πάω. 아껴두고 있는 Πρώτη 거야? μου φορά θέλω να είναι όταν είναι ταξίδι του μέλη. This is made from lava. Couple? You want? Α, να διαλέξω ένα. 나도 하나 골라줘. Α, δώρο να μου κάνει. Και ένα για σένα. Hello. Where do you come from? Korea. Korea. Yeah. Yeah. Thank you. How much? Thank you. Couple. Yeah. My two favorite colors. 아, favorite color. 나름